Βεβαιωθείτε ότι το όπλο είναι άδειο. Πρώτα πρέπει να αφαιρέσετε το εμπρός σκοπευτικό. Γι' αυτό θα χρειαστείτε ένα κλειδί 5/32 δεύτερα σε ίντσες ή αν δεν έχετε σε ίντσες, ένα μετρικό τεσάρι. Θέλει πολύ προσοχή να μην γρατζουνίσετε την κάνη σε αυτή τη διαδικασία. Εάν δεν έχετε κλειδάκι και σκοπεύετε να το βγάλετε με πένσα, τότε πάρτε ένα κομμάτι μονωτικής ταινίας κόψτε ένα μικρό τετράγωνο στο μέγεθος του σκοπευτικού μπροστά. Και βάλτε το έτσι ώστε να προστατέψει την κάνη. Φροντίστε να έχει πατήσει όσο πιο καλά γίνεται στα πλάγια. Πιάστε με την πένσα χωρίς να πιέζετε στην κάνη. Βεβαιωθείτε ότι έχει πιάσει σωστά και ξεβιδώστε. Γενικά με την πένσα έχετε πολλές πιθανότητες να το βρατζουνίσετε, οπότε προτείνω να προμηθευτείτε ένα μικρό κλειδί. Πριν το βγάλετε και αν φοβάστε ότι μπορεί να το σφίξετε και να χαλάσετε τις βόλτες, βάλτε ένα μικρό σημαδάκι, έτσι ώστε θα ξέρετε μέχρι που πρέπει να σφίξετε. Σε αυτό το σημείο θα χρειαστείτε δύο βίδες, ίδια διάμετρο ή μικρότερη από την εργοστασιακή, αλλά μεγαλύτερη σε μήκος. Και λέγοντας μεγαλύτερη σε μήκος, εννοούμε να είναι λίγο μεγαλύτερη, έτσι ώστε να προεξέχει. Μαζί θα χρειαστείτε και το αντίστοιχο παξιμάδι. Για να μπει η ψύκτρα, βεβαιωθείτε ότι η πάπια βρίσκεται στην εμπρός θέση. Αν είναι πίσω, δεν θα μπορέσει να μπει. Ξεκινήστε την τοποθέτηση από μπροστά, προσεκτικά, έτσι ώστε να μην γρατζουνίσετε κάτι. Πιέστε μέχρι να ακουμπήσει και ευθυγραμμίστε τις τρύπες με τον κορμό. Τοποθετήστε το spacer, το οποίο δεν έχει πάνω ή κάτω. Και περάστε τις βίδες. Ο κατασκευαστής εδώ προτείνει να σφιχτεί σε μέγενη ή με κάποιο σφιχτήρα, αλλά αυτός ο τρόπος είναι πιο απλός και δεν αφήνει σημάδια. Βάλτε τα παξιμάδια και σφίξτε. Σφίξτε διαδοχικά και τις δύο βίδες.
και σφίξτε έως ότου τα δύο πλαϊνά μεταλλικά μέρη πατήσουν πάνω στο πλαστικό spacer. Σε αυτό το σημείο θα αρχίσετε να βάζετε τις εργοστασιακές βίδες. Θα χρειαστείτε ένα κλειδί Allen 7/64. Δυστυχώς δεν υπάρχει κάτι σε μετρικό που να ταιριάζει, οπότε πρέπει οπωσδήποτε να έχετε κλειδί το οποίο είναι σε ίντσες. Και το αντίστοιχο για το καρυδάκι του. Αφαιρέστε πρώτα την πίσω βίδα. Και βάλτε την εργοστασιακή. Ορισμένες φορές μπορεί να περνάει λίγο δύσκολα, οπότε βάλτε τη με το Allen. Μην ανησυχείτε, απλά βρίσκεις το πλαστικό. Τοποθετήστε από την άλλη το παξιμάδι. Και σφίξτε. Μόλις βρείτε κόντρα, σταματήστε. Βγάλετε την μπροστά βίδα. Και επαναλάβετε το ίδιο. Σφίξτε μέχρι να ακουμπήσουν και οι δύο πλευρές στο πλαστικό. Και βεβαιωθείτε ότι και η πίσω βίδα είναι σφιγμένη. Πρέπει να σφίξετε και τις δύο βίδες το ίδιο πράγμα, γιατί όσο σφίγγετε περισσότερο την μπροστά, χαλαρώνει πίσω. Οπότε φροντίστε να μην ζορίσετε καμία από τις δύο. Έχοντας τοποθετήσει την ψύκτρα, το μόνο που μένει είναι το εμπρός σκοπευτικό. Βάλτε λίγο ασετόν σε μία μπατονέτα και καθαρίστε το σπήρωμα πάνω στην κάνη. Κάντε το ίδιο και στο σπήρωμα του σκοπευτικού. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά προσωπικά προτιμώ να βάζω λίγη Loctite T22, έτσι ώστε να αποφύγω την περίπτωση του να φύγει κάποια στιγμή μόνο του. Θέλει ελάχιστο. Τοποθετήστε το μπροστά σκοπευτικό με το χέρι. Πρέπει να βιδώνει ελεύθερα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Εάν δεν βιδώνει ελεύθερα με το χέρι, το έχετε βάλει λάθος. Συνεχίστε με το κλειδάκι. Θυμάστε το σημάδι που βάλαμε στην αρχή? Φροντίστε να έρθει στην αρχή του θέση. Καθαρίστε
πιθανότατα λίγη Loctite που έχει βγει, και καθαρίστε και μέσα στην κάνη σε περίπτωση που έχει βγάλει λίγη Loctite.